Επόμου. Παραπόδα. Τιμή. Ανάπαυση. Τμήματα σε θέση τελετής. Προσέλευση πολεμικής σημαίας. Προσοχή! Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως τον εκμαλώ τον ελευθερωτής και τον πτωχόν υπεράσπιστης, ασθενούντον ιατρός, βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε. Ανάγνωση ημερήσιας διαταγής παραδίδοντος διοικητή πρώτης μεραρχίας Πεζικού. Προσοχή! Ημερήσια διαταγή παραδίδοντος διοικητή πρώτης μεραρχίας Πεζικού της 14ης Μαρτίου. Ημί, ανάπαυση! Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, καταδρομείς, πεζοναύτες, αλεξιφωτιστές, στρατιώτες και πολιτικό προσωπικό της πρώτης μεραρχίας Πεζικού Σμύρνη. Με απόφαση στρατηγικής ιεραρχίας παραδίδω σήμερα τη διοίκηση της πρώτης μεραρχίας Πεζικού στον υποστράτηγο Γιώργιο Βίνιο. Αποχωρώντας σήμερα από τούτο τον ιστορικό χώρο, υποκλίνομαι με σεβασμό και ευλάβεια στις πολεμικές σημαίες των σχηματισμών και των μονάδων της μεραρχίας και αποτείω φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης στους αθάνατους νεκρούς της, που έπεσαν στο πεδίο της τιμής, στους αγώνες του έθνους και στους πεσότες κατά την εκτέλεση του καθήκοντος εν καιρό ειρήνης, για την ακεραιότητα και το μεγαλείο της πατρίδος μας. Συναισθηματικά φορτισμένος αυτή τη στιγμή θέλω να ευχαριστήσω την υπέρμαχο στρατηγό και τον προστάτη μας Άγιο Γεώργιο, που με αξίωσε να φέρω εις πέρα στο ιδιαίτερο και εξόγως τιμητικό έργο που μου ανατέθηκε. Να διοικήσω την ιστορική σιδηρά μεραρχία, την πρώτη μεραρχία του ελληνικού στρατού, με 4 επίλεκτες ταξιαρχίες και τη μοναδική ταξιαρχία αεροπορίας στρατού. Μια μεραρχία που βρίσκεται στην πρώτη γραμμή σε διαρκή ετοιμότητα για την αντιμετώπιση απειλών και προκλήσεων σε κάθε χερσαίο και νησιωτικό τμήμα της ελληνικής επικράτειας. Η αποστολή μας είναι σύνθετη και ιδιαίτερα απαιτητική. Δεν περιορίζεται στα στενά εθνικά πλαίσια, αλλά επεκτείνεται και εκτός συνόρων, όπου και όποτε απαιτηθεί, με μηδενική προειδοποίηση και κανέναν απολύτως περιθώριο λάθους. Αναλάβαμε κύριο ρόλο στις 2 μείζονες επιχειρήσεις που διεξάγουν οι ένοπλες δυνάμεις την τρέχουσα περίοδο, στις ενέργειες αποτροπής και τη διαχείριση των μεταναστευτικών ροών. Αποτελώντας τα πλέον ικανά και αξιόμαχα τμήματα των ενόπλων μας δυνάμεων, εργαστήκαμε από κοινού προς την ίδια κατεύθυνση, με ένα και μοναδικό σκοπό: να δικαιώσουμε όλους αυτούς που μας εμπιστεύτηκαν και προσβλέπουν σε εμάς για την τιμή και την ακεραιότητα της πατρίδας μας. Και δεν τους απογοητεύσαμε. Με πίστη στρατικές αρτές, με αισιοδοξία, χαμόγελο, λεβεδιά, επαγγελματική ανησυχία, ζήλο και ενεργητικότητα, εξαιρετικές ανθρώπινες σχέσεις, με άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό, με πειθαρχία και συνέπεια, με ακμαίο ηθικό και με πνεύμα μαχητή, φέραμε σε πέρας με επιτυχία όλες τις αποστολές που μας ανατέθηκαν. Καταβάλαμε κάθε δυνατή προσπάθεια για διατήρηση και αναβάθμιση της επιχειρησιακής ετοιμότητας, αντίδρασης, ευελιξίας και αποτελεσματικότητας στο σχηματισμό της μεραρχίας, που σε συνεργασία με τους λοιπούς κλάδους των ενόπλων δυνάμεων, ως δύναμη εφεδρείας, άμεση αντίδραση, επέμβαση και ενίσχυση του αρχηγού και ΕΘΑ, καθώς και συμμετοχή σε διεθνείς διμερείς δραστηριότητες,
καταφέραμε να αποτελέσει η ημεραρχία ισχυρό παράγοντα εθνικής ισχύως, προβολής και αποτρεπτικής δύναμης. Για την υλοποίηση του οράματος της ημεραρχίας απαιτήθηκε συντήρηση και καλλιέργεια πνεύματος μονάδος, κλίματος εμπιστοσύνης μεταξύ εφισταμένων και προϊσταμένων και κατανόησης από όλο το προσωπικό της βαρύτητας των έργων που έχουν ανατεθεί στην ημεραρχία. Δεν θεωρώ σκόπιμο αυτή τη στιγμή να κάνω τον απολογισμό του έργου που έφερε σε πέρα η ημεραρχία. Αυτό θα το κάνετε όλοι εσείς, οι διοικητές, οι επιτελείς, οι καταδρομείς, οι πιλότοι, οι πεζοναύτες, οι αλεξιπτωτιστές, οι στρατιώτες. Γιατί η επιτυχία της ημεραρχίας οφείλεται αποκλειστικά και μόνο σε εσάς, στο υπέροχο αυτό προσωπικό που αγωνίζεται καθημερινά υπό αντίξωες τις περισσότερες φορές συνθήκες, ξεπερνώντας κάθε εμπόδιο, υπερβάλλοντας σε αυτούς, δίνοντας λύσεις σε κέρια ζητήματα με ήθος, ετοιμότητα, αυταπάρνηση και γνώμονα των κοινών συμφέρον. Για αυτή σας την σπουδαία και ανιδιοτελή προσφορά σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Υπήρξατε το καλύτερο και το πιο αποτελεσματικό οπλικό σύστημα που μπορεί να διαθέσει ένας επιχειρησιακός σχηματισμός. Έμψυχο δυναμικό με ατσάλινη θέληση, τολμηρό πέρα από τις δυνάμεις του, ρυψοκίνδυνο ανεγνώση του και αισιόδοξο τις κακές στιγμές, γιατί υπήρξαν και τέτοιες. Κρατάω φυλαγμένα στην καρδιά μου με ιδιαίτερη περηφάνεια τις καλύτερες αναμνήσεις και τις πιο δυνατές συγκινήσεις από αυτή την απαιτητική και δύσκολη διαδρομή που διέσχισα μαζί σας. Στο νέο διοικητή και καθόλου άξιο υποστράτηγο Γιώργο Βίνιο εύχομαι από καρδιάς υγεία, δύναμη, φώτιση, τύχη και επιτυχία στο δύσκολο, απαιτητικό αλλά και συνάμα υπέροχο έργο που αναλαμβάνει. Παράλληλα του εύχομαι να ζήσει και να γευτεί τις ίδιες και ακόμα μεγαλύτερες συγκινήσεις που έχει να του προσφέρει αυτή η διοίκηση με τέτοιο ανθρώπινο δυναμικό. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί στρατιώτες και πολιτικό προσωπικό. Πρέπει να νιώθετε ιδιαίτερα υπερήφανοι που υπηρετείτε στην ιστορική πρώτη ημεραρχία πεζικού Σμύρνη. Η προσφορά του καθενός από εσάς υπήρξε πολύτιμη, ανεξαρτήτως θέσης και βαθμού. Είμαι βέβαιος ότι θα συνεχίσετε να εργάζεστε με τον ίδιο ζήλο, πάθος, αγάπη, υπευθυνότητα, εργατικότητα και με τον ίδιο ρυθμό και προθυμία να προσφέρετε τις υπηρεσίες σας στην πατρίδα και στον συνάνθρωπο. Και τέλος, για την υλοποίηση του οράματος της νέας διοίκησης της μοναρχίας. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, γιατί είστε οι εκλεκτοί των εκλεκτών και γι' αυτόν τον λόγο δεν χρειάζεται συμβουλές και παρενέσεις και γιατί έχετε μέσα σας τη στόφα και το πνεύμα του νικητή. Αρκεί να φυλάξετε με πίστη και αυταπάρνηση τον όρκο σας, να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που γνωρίζετε καλύτερα από όλους. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω την ηγεσία που με εμπιστεύτηκε τη δίκη της ημεραρχίας, όλους τους προηγούμενους διοικητές και τους συναδέλφους που υπηρέτησαν σε αυτή και δημιούργησαν με τις άφηνες προσπάθειές τους τις προϋποθέσεις επιτυχούς πορείας της, τις τοπικές αρχές για την εξαιρετική συνεργασία μας, αλλά και τον κάθε πολίτη ξεχωριστά για την απλόχερη αγάπη, αμέριστη, ηθική και έμπρακτη υποστήριξη που παρήγε στην ημεραρχία. Σας αποχαιρετώ με υπερηφάνεια, αγάπη, εκτίμηση και σεβασμό για το έργο που επιτελείτε. Και εύχομαι ο Θεός να σας δίνει υγεία, δύναμη και κουράγιο. Να συνεχίσετε να πορεύεστε στον δρόμο του χρέους και της τιμής με το κεφάλι ψηλά, με χαμόγελο, σιγουριά και υπερηφάνεια. Με αυτές τις σκέψεις και με τη χάρη της ευλογίας της Παναγίας και των πρεστατών Αγίων μας να μας προστατεύουν, σας καλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω η πρώτη ημεραρχία πεζικού Σμύρνη! Προσοχή! Αντιστράτηγος Χρήστος Σίμος. Ημί, ανάβαση. Υποστολή Λαβάρου πρώτης μεραρχίας πεζικού, παραδίδοντας διοικητή. Προσοχή! Επίδοση Λαβάρου πρώτης μεραρχίας πεζικού στον παραδίδοντα διοικητή. Κύριε Υπαρχηγέ, ετούμε την άδειά σας να παραδώσω το λάβαρο της πρώτης μεραρχίας πεζικού στον παραδίδοντα στρατηγό.
Στρατηγέ, επιτρέψτε μου να σας παραδώσω το λάβαρο της πρώτης μεραρχίας πεζικού. Έπαρση λαβάρου παραλαμβάνοντος διοικητή πρώτης μεραρχίας πεζικού. Ανάβαση. Ανάγνωση ημερήσιας διαταγής παραλαμβάνοντος διοικητή πρώτης μεραρχίας πεζικού. Ο στράτηγος Βίνιος Γεώργιος. Κύριε Υπαρχηγέ, αιτούμε την άδειά σας να αναγνώσω την ημερήσια διαταγή. Προσοχή! Ημερήσια διαταγή παραλαμβάνοντος διοικητή πρώτης μεραρχίας πεζικού της 14ης Μαρτίου. Ανάβαση. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, στρατιώτες και πολιτικό προσωπικό. Με απόφαση στρατιωτικής ηγεσίας παραλαμβάνω σήμερα τη διοίκηση πρώτης μεραρχίας πεζικού από τον εξαίρετο συνάδελφο και καταξιωμένο αξιωματικό αντιστράτηγο Σίμω Χρήστο, που επιτέλεσε υψηλότατο έργο και το εκφράζω εκ μέρους όλου του προσωπικού της μεραρχίας τις εγκάρδιες ευχαριστίες μας για τις υπηρεσίες που προσέφερε στην πατρίδα και στις ένοπλες δυνάμεις. Υποκλίνομαι ευλαβικά στις πολεμικές ημέρες των σχηματισμών και μονάδων της μεραρχίας και αποτείω φόρο τιμής και ευγνωμοσύνη στους ηρωικούς πεσόντες για την πατρίδα. Αισθάνομαι ιδιαίτερα υπερήφανος για την εξαιρετική τιμή που έγινε στο πρόσωπό μου να αναλάβω τη διοίκηση της ιστορικής πρώτης μεραρχίας του στρατού μας, που έγραψε με ανεξίτηλα γράμματα το δικό της κεφάλαιο στην ένδοξη στρατιωτική ιστορία αυτού του τόπου εδώ και 120 χρόνια περίπου. Σέβομαι το εξαίρετο έργο που μέχρι σήμερα εκτελέστηκε και σας καλώ να συνεχίσετε άοκνα τις προσπάθειές σας για τη βελτιστοποίηση της επιχειρησιακής ετοιμότητας και μαχητικής ικανότητας της μεραρχίας. Έχοντας πλήρη επίγνωση των ευθυνών και των υποχρεώσεων που αναλαμβάνω, δηλώνω ευθέως από την πρώτη ημέρα ότι θα εξαντλήσω όλες μου τις δυνάμεις και θα πράξω ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό, ώστε η μεραρχία να φέρει εις πέρα στην αποστολή της και να συμμετέχει ενεργά στη διαμόρφωση του στρατού του μέλλοντος. Στο πλαίσιο αυτό, πρωταρχική μου στόχη είναι η ενάσκηση χρηστής και ανθρωποκεντρικής διοίκησης δια του παραδείγματος από όλα τα κλιμάκια της ιεραρχίας, με ορθολογική χρησιμοποίηση προσωπικού και διατηθεμένων πόρων. Η διατήρηση και η επάυξη της ικανότητας άμεσης επέμβασης όπου και όταν απαιτείται. Η διεξαγωγή ρεαλιστικής επιχειρησιακής εκπαίδευσης. Η ασφάλεια προσωπικού και υλικού με συνεχή έλεγχο. Η καθημερινή καλλιέργεια στο μέγιστο βαθμό των στρατιωτικών αρετών της φιλοπατρίας, της ανδρείας, της καρτερίας, του στρατιωτικού πνεύματος και κυρίως της πειθαρχίας, οι οποίες σε συνδυασμό με την αισιοδοξία, το χαμόγελο και την γενεοψυχία θα συμβάλλουν στο έργο της μεραρχίας ως ισχυρή δύναμη αποτροπής. Η σημερινή συγκυρία χαρακτηρίζεται ως η δυσκολότερη των τελευταίων ετών λόγω της δημοσιονομικής κατάστασης της χώρας μας και της προσφυγικής κρίσης, χωρίς όμως ο στρατός μας να βρίσκεται σε κρίση. Η κατάσταση επιβάλλει να είμαστε ρεαλιστές στην εκτέλεση του έργου μας και να επιδιώκουμε το βέλτιστο. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί στρατιώτες και πολιτικό προσωπικό, απευθυνόμενος στον απερχόμενο διοικητή, αντιστράτηγο Χρήστο Σίμω, το σχόλαρχό μου στο 55ο Σχολείο Καταδρομών, στο οποίο με εκπαίδευσε και μεγαλούχησε στο πνεύμα του καταδρομέα, του εύχομαι από καρδιάς υγεία, δύναμη και κάθε καλό για τον ίδιο και την οικογένειά του. Με τη χάρη της υπερμάχου στρατηγού και τις ευλογίες των προστατών Αγίων μας, με τη δική σας θετική
ενέργεια και διάθεση προσφοράς, αρχής γενομένης από σήμερα θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε μαζί εκεί που η πατρίδα και οι Έλληνες πολίτες προσδοκούν, στον δρόμο της τιμής και του χρέους, του ήθους και της αξιοπρέπειας. Η πρώτη μεραρχία Πεζικού, η αιχμή του δώρατος του ελληνικού στρατού, με τις ονομασίες Σιδηρά Μεραρχία και Μεραρχία Σμύρνη, που τις αποδόθηκαν στην ιστορική διαδρομή της, με τους επίλεκτους σχηματισμούς της που διακατέχονται από υψηλό ηθικό και πνεύμα νικητή, είναι σε ετοιμότητα να απαιτηθεί να ξαναφωνάξει αέρα σε οποιοδήποτε επίδοξο επιβουλέα απειλήσει την αδαφική ακεραιότητα της πατρίδος μας. Με αυτές τις σκέψεις και έχοντας απόλυτη εμπιστοσύνη σε όλους σας, σας προτρέπω να καταβάλλετε κάθε προσπάθεια για να ανταποκριθείτε με τον καλύτερο τρόπο στα καθήκοντά σας, ανεπηρέαστοι και περήφανοι για το δύσκολο έργο που έχουμε αναλάβει. Στην προσπάθεια αυτή θα είμαι πάντα συμπαραστάτης σας. Εύχομαι σε όλους σας υγεία, δύναμη, καλή αρχή και κάθε επιτυχία και σας καλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω η πρώτη μεραρχία Πεζικού! Ζήτω! Προσοχή! Υποστράτηγος Γεώργιος Βίνιος, διοικητής. Ημί, ανάπαυση. Κατάθεση Στεφάνου από τον παραδέοντα διοικητή πρώτης μεραρχίας Πεζικού. Προσοχή! Ενός λεπτού σιγή. Αποχώρηση πολεμικής σημαίας. Επόμου, αρ! Παραπόδα, αρ! Αποχώρηση κυρίου Α Επαρχηγού Γενικού Επιτελείου Στρατού και παραδίδοντος παραλαμβάνοντος διοικητών πρώτης μεραρχίας Πεζικού. Επόμου, αρ! Παρουσιάστε, αρ!